Κυριάκη Βορτινίας και τα Κυριωτάκη. Ο κιθαρίστας μας. Πάμε στο μπουζούκι μας. Βορτίνιος, Σπαθαρέος, ο Δημητράκης ο Δούρος. Και κιθαρίστας και τραγουδιστής, όλα τα κάνει ο Δούρος. Στο τραγούδι η Γογό η Γαλάνη, η Βορτίνια κι αυτή, η Βάτια Βορτινίας. Έλα Γογό μπροστά σε αυτόν τον κόσμο. Έλα Νίκο. Ο Νίκος ο Πετρόπουλος, 19 χρονών, στο κλαρίνο. Εδώ Νίκο, εδώ. Καμενίσα, Βορτινία τώρα. Ανοίξει Βορτινία. Να είστε καλά. Πού είναι ο Θανάσης? Ο Θανάσης ο Ασίμης. Θανάση και στο τραγούδι ο Θανάσης ο Ασίμης. Αργίτης. Λοιπόν, καλή διασκέδαση. Από ένα συγκρότημα του Κίμαρου, να είστε καλά.